Γεια σας. Delivery app με 0% προμήθεια για κάθε παραγγελία. Λέγε ρε, την εφαρμογή αυτή την ξέρεις? Ναι, Just Food Delivery. Εμείς τι κάναμε. Και πόσο της εκατό προμήθεια παίρνετε σε κάθε παραγγελία? 0. Μη μας κοροϊδεύεις ρε και πες την αλήθεια. Ποια είναι η προμήθεια? 0. Κι αν έχω 20 παραγγελίες την ημέρα? 0. 50, 100? 1000. 0. Ρε φίλε, μας κοροϊδεύεις. Εμείς μάθαμε να πληρώνουμε τα μαλλιά της κεφαλής μας στις προμήθειες για κάθε παραγγελία delivery. Λέγε. 0. Όχι, δεν σας κοροϊδεύω. 0% προμήθεια σε κάθε παραγγελία. Μάλιστα. Για πες μας τώρα ρε μεγάλε για τις προσφορές. Τι να σας πω. Πόσο κοστίζει να μπούμε σε κατηγορίες προσφορών? 0. Πες την αλήθεια ρε πόσο? Μα την αλήθεια σας λέω. 0. Και μάλιστα μπορείτε να κάνετε και δικές σας προσφορές. Μπορείτε να δώσετε και μπόνους στους πελάτες σας. Καμία έξτρα χρέωση για να μπει στην κατηγορία των προσφορών. Και αυτοί που πληρώνουν με κάρτα μέσα στην εφαρμογή, πότε εισπράττω? Όπου τα θες εσύ. Βρε Καρτασάκο μου, έλα τώρα σε παρακαλώ, πες μας την αλήθεια. Γιατί οι υπόλοιπες εφαρμογές μας πληρώνουν όποτε θυμηθούν αυτοί. 1, 2 ή 3 φορές τον μήνα. Πες μας σε παρακαλώ την αλήθεια και δεν θα σου κάνουμε κακό. Πότε εισπράττουμε τις ηλεκτρονικές πληρωμές των παραγγελιών μας? Θα σας είπα ρε παιδιά. Όποτε θέλεις εσύ. Μπαίνεις μέσα στη διαχειριστικού του καταστήματος, βλέπεις πόσα λεπτά έχεις μέσα στο πορτοφόλι σου και με ένα κλικ απλά εισπράττεις. Ποιος θα ανοίγει για να κλείνει το μαγαζί μου? Εσύ. Θα έχω όμως αναλυτικά στατιστικά των παραγγελιών αλλά και από τα είδη που έχουν μεγαλύτερη κίνηση. Ναι. Ο πελάτης έχει άμεση επικοινωνία με το κατάστημα και πριν και μετά την παραγγελία. Ναι. Θα γνωρίζει όμως ο πελάτης πού βρίσκεται η παραγγελία του. Ναι, και μάλιστα θα ξέρει και ποιος πακετάς του πηγαίνει την παραγγελία. Έτσι για να μην ανοίγει την πόρτα όπου να είναι. Και πώς γίνεται αυτό ρε φίλε? Ο κάθε πακετά σου θα έχει τη δική του εφαρμογή, η οποία είναι συνδεμένη με τη διαχείριση του καταστήματος. Τι δικιά σου. Όταν βάζεις μέσα το πακετά, βάζεις το ονοματάκι του, μια ωραία φωτογραφία, ούτως ώστε όταν πηγαίνει η παραγγελία προς το σπίτι του πελάτη να βλέπει και πού είναι, αλλά και ποιος είναι ο πακετάς. Μάλιστα μπορεί να αξιολογήσει και τον πακετά. Και τι έξτρα χρέωση έχει όλο αυτό το μάγκα? 0. Και μάλιστα μπορείς να δώσεις την ίδια εφαρμογή στο σερβιτόρο του μαγαζιού σου για να μπορείς να βλέπεις όλες τις παραγγελίες που έχεις εκεί στα τραπέζια. Από φιλέ, μας έχεις κουράσει. Πες την αλήθεια. Μα την αλήθεια σας λέω ρε παιδιά. Πόσο κοστίζει να είμαι στους 5 πρώτους της εφαρμογής? 0. Όλα τα καταστήματα θα εμφανίζονται με τυχαία σειρά χωρίς καμία διάκριση. Είτε είναι μικρό μαγαζί, είτε είναι μεγάλο. Βρε Καρτασάκο, κάτσε λίγο γιατί θα μας τρελάνεις. Οι άλλες οι εφαρμογές μας καπελώνουν με έξτρα κόστος. Έχουμε κάνει συνέτερους με το έτσι θέλω. Πλάκα με κάνεις. Πες μας την αλήθεια. Μα την αλήθεια σας λέω ρε παιδιά. Οι υπόλοιπες εφαρμογές μας παίρνουν 6%, 12, 16%, 22%. μέχρι και 36%. Εσύ πόσο ζητάς για όλα αυτά? 75 € τον μήνα. Τι, μόνο. Μόνο. Λοιπόν, αν πούμε ότι έχουμε 20 παραγγελίες την ημέρα των 10 ευρώ, είναι 200 ευρώ επί 30 μέρες, 6.000 ευρώ τζίρος. Μέσο όρο προμήθεια 12% που παίρνουν οι άλλες εφαρμογές από τις παραγγελίες είναι 720 ευρώ. Μείον 75 που μας λέει αυτός ο τρελός, γλιτώνουμε 645 ευρώ. Και αν είναι και παραπάνω οι παραγγελίες, δεν έχει κανένα έξτρα κόστος. Και για όλα αυτά δεν έχει ούτε έξτρα χρέωση. Αρχηγέ, αυτός δεν είναι ούτε τρελός τελικά, αλλά ούτε και συνέτερος θέλει να γίνει. Παιδιά, αυτός είναι πραγματικός συνεργάτης.